Όχι, παιδιά, δεν μπορείτε να ξαναφάτε πάλι απ' έξω. Φάγατε και χτες και προχτές. Μα δεν μας αρέσει το σπιτικό φαγητό. Οπότε πηγαίνετε φάτε τώρα ή θα μείνετε νηστικοί. Το βρήκα, θα φτιάξουμε δικά μας γλυκά. Τέλεια ιδέα. Πάμε να το μαγειρέψουμε τώρα. Θα χρειαστούμε γάλα. Σίγουρα γάλα. Για να πίνουμε λοιπόν τα χεράκια μας. Νομίζω κάποτε πρέπει να ανοίξουμε το φούρνο στους 250. Να το ανοίξουμε λίγο από τώρα για να ζεσταθεί ο φούρνος. Και να το αφήσουμε κανένα μισάωρο εκεί πέρα. Πάμε τώρα μέσα να δούμε την αγαπημένη μας εκπομπή, όσο θα ζεσταίνει το φούρνος. Νομίζω κάτι ακούγεται παράξενα. Βλέπουμε αυτή την ωραία σειρά. Κάτι ακούγεται από την κουζίνα. Πάμε να δούμε. Τι έγινε τώρα, έπιασε φωτιά. Η μαμά θα μας σκοτώσει. Λέω να κρυφτούμε, γιατί αν μας δει η μαμά θα μας σκοτώσει. Τέλεια ιδέα. Εδώ είναι μια καλή κρυψώνα, δεν θα με βρει η μαμά. Εγώ κρύφτηκα εδώ. Γύρισα και έφερα τα υλικά για τις μπάμιες. Ντίνο, Λίζα, πού είστε? Είμαι μια καρέκλα, μια όμορφη καρέκλα. Τι ωραία μέρα και ο Ντίνο είναι εδώ. Ναι, η πυροσβεστική εκεί πέρα. Ναι, ελάτε όσο πιο γρήγορα μπορείτε. Λίζα, Ντίνο, είστε τιμωρία για 1 χρόνο. Δεν θα ξαναφάτε fast food για έναν ολόκληρο χρόνο. Και να κάτσετε εδώ πέρα να σκεφτείτε τι κάνατε. Τώρα ποιος θα μας φέρνει fast food και γλυκά? Ξέρω τον κατάλληλο άνθρωπο. Πολύ κούραση για σήμερα. Πάω να κοιμηθώ. Τώρα είναι η ευκαιρία μας. Γιαγιά, βοήθησέ μας. Η μαμά δεν μας δίνει καθόλου fast food και γλυκά. Θα πεθάνουμε της πείνας, έχουμε να φάμε από χτες. Όχι, γονάκια μου, δεν σας φροντίζει καθόλου αυτή η γυναίκα. Θα έρθω εγώ στο σπίτι με πολλές λιχουδιές. Γονάκια μου, τι θέλετε, λεφτά ή φαγητό? Τι είναι αυτός ο θόρυβος? Ελπίζω να μην ξαναπήρε φωτιά το σπίτι. Κατεβαίνω τώρα. Τι κάνεις εκεί πέρα? Μπουργκερ.